Δημητριάδης και τώρα Κλόπας, η πάσα του Κλόπα στον Κοπιτσί που είναι σε θέση για σουτ. 3-1, εκπληκτικό γκολ από τον Χάρη Κοπιτσί, ο οποίος βγάζει και τη φανέλα και πανηγυρίζει. Πραγματικά καταπληκτικό γκολ από τον Κοπιτσί. Η ΑΕΚ τώρα στο break με τον Χάρη Κοπιτσί. Ο Κοπιτσής πλησιάζει την περιοχή, εξαπολύει το αριστερό, η μπάλα στα δίχτυα. Τρομερό γκολ από τον Χάρη Κοπιτσί στο 75. Είναι πραγματικά απίστευτο. Ο Χάρης Κοπιτσής που είχε να παίξει σε αγώνα πρωταθλήματος από τις 4 Οκτωβρίου. Ο δεξιοπόδαρος Χάρης Κοπιτσής βάζει γκολ και φέτος όπως και πέρσι περίπου το ίδιο σημείο από την ίδια απόσταση. Τρομερό γκολ από τον Κοπιτσί στο 75. Από τα παιδιά στίγμα φάουλ του Κοπιτσί, μπάλα στα δίκτυα του ζεστήρια του Ολυμπιακού. Ο Κοπιτσής έκανε το 24. Μάρκος γρήγορα, ωραία εκτέλεση, Κοπιτσής βγαίνει στα νόδια της Ολλανδικής Άμυνας, ευκαιρία για την ΑΕΚ και πραγματικά είναι 3-2 για τον Χάρη Κοπιτσί. Παύλο Κοπιτσής με φάλτσο, μπάλα στα δίχτυα. 4-0 η ΑΕΚ. Ακίνητος ο γκολκίπερ, τώρα για την μπάλα Χάρη Κοπιτσί. Κέρδισε ο Κοπιτσής, πολύ δυνατά, προλαβαίνει και όλος μπάλα. Προλαβαίνει, γυρίζει, γκολ! Καταπληκτικό από τον Χάρη Κοπιτσί, το 6-1. Χάρη Κοπιτσής εδώ, στο τέλος του παιχνιδιού, επιτέλει το ωραιότερο γκολ του αγώνα. Υπάρχει που ξαναλέτε εδώ, έρχεται καλά πριν, τα χέρια του, αλλά κάνει το κίνημα να τραβήξει πάνω στην τελευταία στούφια υπάρχουν, γι' αυτό ο Λεϊτής αφήνει να εκτεληθεί. Προλαβαίνει πριν και έτσι και το καταπληκτικό φιλερικό φάλτο θέλει την μπάλα στο δοκάρι και στα δίκτυα. Πάρα πολύ ωραίο γκολ. Με τον Κοπιτσί που κάνει το 6-1 και αυτή τη στιγμή το χαρίζει στο Ο Κοπιτσής ξεγελάει τον Σπον. 1-0 προηγείται η ΑΕΚ της Δίναμπορ. Σταδεύσκι είναι μόνος του ο Κοπιτσής. Θα βγει και ο Σπον μακριά, ο Κοπιτσής το περνάει, είναι και δίνει αιστεία. Είναι το 2-0 για την ΑΕΚ. Δεύτερο γκολ για τον Χάρη Κοπιτσί, που εξελίσσεται σε πρωταγωνιστή, σε μορφή θα λέγαμε του αγώνα. Φαίνεται λοιπόν για την ΑΕΚ, 1-0 προηγείται η Λοκομοτίβ, 62ο λεπτό, σουτάρει και γκολ, το παρίζει.